Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα σήμερα. Για να δούμε ρε παιδιά τι γίνεται σήμερα. Τι συμβαίνει, τι θα γίνει, τι θα μας βγάλει, ποια ιστορία. Για να δούμε. Βασιλιάς Ξυφών κρατάει μια στάση πολύ ψυχρή, καθόλου επικοινωνία. Είστε, εντάξει τώρα αυτό. Λοιπόν, κοίταξε, δεν ξέρω γιατί φοβάται τη σχέση ή φοβάται γενικότερα τις σχέσεις. Αυτός ο άνθρωπος δείχνει να σηκώνει τείχος. Όταν νιώθει ότι κάπου πλησιάζει ένα συναίσθημα, ξέρεις ότι βρίσκεται πιο ευάλωτο, πάνω στο συναισθηματικό κόσμο, αρχίζει και μπερδεύεται και σηκώνει ένα τείχος σαν να μην θέλει να το ζήσει όλο αυτό, σαν να το φοβάται. Δεν μπορεί να ζήσει την αληθινή αγάπη, τη φοβάται, ίσως δεν μπορεί να την πιστέψει. Θεωρεί ότι όχι θεωρεί, στη ζωή αυτού του ανθρώπου δεν πήγανε και τόσο καλά τα πράγματα σε ό,τι αφορά την αγάπη, ίσως προβλήματα από το σπίτι, αν ήταν πολλά παιδιά. Εδώ κάτι τέτοιο δείχνει ότι είναι παραπάνω από ένα παιδί, 2-3 παιδιά και αυτό το παιδί να ένιωθε, σαν παιδί να ένιωθε λίγο παραμελημένο και από τότε άρχισε να σηκώνει ψηλό τείχο σε ό,τι αφορά την αγάπη και μάλιστα με μια γυναίκα μητέρα στη ζωή του πολύ κυρίαρχη, πολύ παθιασμένη γυναίκα, μια γυναίκα που είχε όλο το αυτό, πώς το πω, έκανε αυτή τα κουμάντα να σου το πω έτσι. Άρα λοιπόν αυτό το άτομο ένιωσε εγκλωβισμένο, φυλακισμένο και γενικά ότι ό,τι και αν συνέβαινε στο χώρο, του σπιτιού ή στη ζωή του γενικότερα ότι την πληρώνει, ότι έδινε πράγματα, δεν έπαιρνε τίποτα, ξεκίνησε από τη μαμά, δηλαδή αποζητούσε αγάπη και μετά στη συνέχεια πρέπει ή να είχε κάποιον γάμο επάνω το που δεν ευωδόησε, δηλαδή μπορεί ακόμη και ο δικός σας γάμος να ήταν, αν ήσασταν παντρεμένοι. Γενικά μου κάνει παράπονο εμένα αυτό το άτομο, να σου δώσω καταλάβεις τώρα. Δηλαδή μου λέει ότι εγώ στη ζωή μου έχω θυσιαστεί και δεν έχω πάρει αυτό που έπρεπε, οπότε δεν την πιστεύω την αγάπη και δεν θέλω να ξαναθυσιαστώ. Όμως, ποιο είναι το θέμα τώρα? Ότι έχει αγαπηθεί, ότι εσείς είστε η αληθινή αγάπη. Άρα εδώ πέρα κάτι πρέπει να γίνει, καταλαβαίνεις, και δεν το δέχεται, δηλαδή μέχρι τώρα τουλάχιστον. Όμως το πιο σημαντικό για μας είναι ότι έχει καταλάβει ότι σας έχει αγαπήσει και επίσης ό,τι ένιωσε, αν ένιωσε κάτι παραπάνω στη ζωή του, το ένιωσε με εσάς. Δηλαδή ένιωσε συναισθήματα, φοβήθηκε, κάπως έτσι βγαίνει η ιστορία, φοβήθηκε και εγκατέλειψε. Μπράβο. Άρα εδώ είχατε θέμα εξυξήφι, είχατε ζητήματα μεταξύ σας, μπορεί εσείς να είχατε έναν γάμο και να είχατε κάποιο βάρος. Κατάλαβες, το έχω πει πολλές φορές αυτό γιατί έχει βγει πολλές φορές, ότι μπορεί να έχεις παιδιά, μπορεί να έχεις θέματα με τους γονείς σου, δηλαδή να κοιτούσες τους γονείς σου ή αυτό το άτομο να είχε παιδιά, να φοβότανε πώς θα συμπεριφερθεί στα παιδιά του. Γενικά δείχνει μία φοβία με την έννοια της οικογένειας όμως. Στο παρελθόν λοιπόν δείχνει ότι κάνατε μια προσπάθεια, αλλά αυτός μας λέει ότι δεν το καταλαβαίνατε. Έτσι μου λέει. Επίσης μας λέει ότι έβγαζε κάποιες στιγμές κατάθλιψης. Η κατάθλιψη μπορεί να κάνει και με κρίξεις θυμού επίσης. Δηλαδή δεν είναι σόλι και ντε κάποιος να είναι στα πατώματα. Μπορεί να έβλεπες αυτόν τον άνθρωπο να κάνει κάποια έκρηξη θυμού. Το διαβολάκι. Απέκτησε εθισμούς. Δηλαδή για να αποφύγει την κατάσταση, να αποφεύγει το δράμα του, να σου το πω έτσι, άρχισε να αποκτά εθισμούς αυτό το άτομο, δεν ξέρω σε τι, εσύ ξέρεις. Ή και σε άλλα άτομα, δηλαδή να είναι άπιστο, να θέλει επιβεβαίωση. Γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με το διαβολάκι και εθισμό. Αυτό το άτομο
αν δεν τα είχε όλα, γιατί εντάξει δεν θα το βγάλουμε και το πιο κακό άνθρωπο στο πλανήτη, αν είναι δυνατόν. Είναι ίσα ίσα. Είναι πάρα πολύ ευαίσθητος και έγινε πολύ ψυχρός από την πολλή ευαισθησία του. Δηλαδή τώρα ό,τι καταλαβαίνεις από αυτό, γιατί είναι μια πολύ ευαίσθητη ερμηνεία, να σου πω, τον χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου. Δεν είναι τόσο απλό όπως αυτά που λέω, γιατί πολλές φορές πρέπει να έχεις και τον άνθρωπο απέναντί σου και να σου λέει πράγματα και να μπορούμε να τα ακούσουμε αυτά που λέει. Γιατί καμιά φορά μπορεί να μας πιάνει και εμάς εγωισμός και να λέμε «Μα εγώ δεν φταίω, γιατί να το πληρώνω, τι φταίω εγώ που γίνανε έτσι». Ναι, δεν φταίς, σίγουρα δεν φταίς, αλλά είναι ένα καρμικό σου που αν δεν το αντέχεις να περάσεις αυτές εδώ τις ενέργειες, δηλαδή ρε παιδί μου να τον συγχωρέσεις για όλα αυτά που έχει κάνει, δεν μπορείς να είσαι μαζί του, είναι πρόβλημα, είναι μια κατάσταση πολύ δύσκολη. Η Μεγάλη Ιερία λέει, σου λέει εσένα, ότι κοίταξε να δεις, εγώ είμαι εδώ για να σε προστατεύσω από το διαβολάκι. Βλέπεις εδώ είναι το κακό με το καλό μαζί. Άκου να δεις τώρα. Η Μεγάλη Ιερία λέει ότι σου έχω δώσει πάρα πολλά σημάδια για να δεις, να διαβάσεις, να δεις κάποια πράγματα, να τα δώσεις μία ερμηνεία, μία εξήγηση. Αυτό εννοεί. Και επίσης μιλάει για γάμο εδώ. Μπορεί δηλαδή αυτό το άτομο να είναι παντρεμένο. Να μην σου το είπε. Να είσαι εσύ παντρεμένη. Να μην του το είπες. Γενικά δείχνει, αν πει και τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας να είναι παντρεμένο. Υπάρχει ένας γάμος εδώ, υπήρξε ένας γάμος για σας τους τρεις, γιατί για τους περισσότερους είναι τρεις εδώ επίσης. Τι άλλο λέει, 10 κύπελα, να το γάμος, ολοκλήρωση. Λοιπόν, η Μεγάλη Ιερία λοιπόν λέει ότι εάν το πας μέχρι τέλους, δηλαδή έχεις νιώσει ότι υπήρξε αγάπη εδώ ανάμεσά σας και απλά ήταν το θέμα ότι δεν καταλαβαινόσασταν στο τέλος και με κάποιο είδους εκρήξεις θυμού έφυγε αυτό το άτομο, εάν λέει τον περιμένεις και πιστεύεις μέσα σου ότι υπάρχει αυτή η ενέργεια, βεβαίως λέει σε επιβεβαιώνει ότι ναι, έχεις δίκιο και εδώ πέρα αν προσπαθήσεις και λίγο ακόμα είσαι πολύ κοντά στο να γίνει μια επανασύνδεση. Απλά πάντα βγαίνει αυτή η κάρτα Παναγία με τον ακόλουθο του νερού, εννοώ ότι αυτός ενώ είναι η καρδιά του σε σένα, βρίσκεται κάπου αλλού αυτή τη στιγμή και προσπαθεί πώς να το πιάσει, πώς να το κάνει, γιατί ντρέπεται να σε συναντήσει, δεν ξέρει πώς να το κάνει. Αν πεις όλα τα άλλα που έκανε τα ήξερε, όχι θα σου απαντήσω, δεν τα ήξερε. Δηλαδή τα έκανε χωρίς τη θέλησή του, όσο τρελό και να σου ακούγεται. Αυτό μας λέει η ιστορία αυτή. Πολύ μικρότερης ηλικίας για κάποιους επίσης και να ήταν και αυτό ένα κοινωνικό εμπόδιο. Για πάμε να δούμε τι άλλο. Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Τον περιμένεις με υπομονή. Βλέπω εδώ κάποια κορίτσια ιδιαίτερα. Ειδικά στην ενέργεια της γης, Σταύρος Παρθένος, εγώ καιρός, ιδιαίτερα εγώ καιρός να είστε τα κορίτσια. Εσείς που περιμένετε βασικά, όχι τα κορίτσια, εσείς να είστε εγώ καιροί. Περιμένετε λοιπόν και πιστεύετε, και έτσι είναι, ότι μπορείτε να τα διορθώσετε, κάπως να τα τακτοποιήσετε τα πράγματα μεταξύ σας. Το πιστεύετε αυτό, ότι κάτι μπορεί να γίνει και να αλλάξουν τα πράγματα. Και απλά, τώρα αυτό είναι, μία μου λέτε ναι και μία μου λέτε όχι κι εσείς. Τέλος πάντων, απλά προσέξτε λίγο, μην εστιάζετε σε αρνητική σκέψη. Αυτό το κάνει, λέει, το διαβολάκι εδώ πέρα. Η κακή σκέψη είναι η φόβη σου. Οπότε η απογοήτευση. Τα 6 ξύφη μας μιλούν και για κατάθλιψη, είπαμε, αλλά μπορεί εσύ να το πέρασες για λίγο και να έπρεπε να συνέρθεις πάρα πολύ γρήγορα για να καταλάβεις τι γίνεται εδώ πέρα. Με τα 9 ξύφη πρόσεξε τη σκέψη σου και αυτό σου λέει η Μεγάλη Ιερία εδώ. Το μυαλό λέει εγώ, σου έχω δώσει τη λογική να καταλάβεις ότι αυτό που συμβαίνει είναι παράλογο. Καταλαβες? Πρέπει να σκεφτείς με λογική κάτι παράλογο, να το ερμηνεύσεις όμως με λογική. 9 ξύφη, αυτόν τον καιρό, αυτές τις μέρες ιδιαίτερα, έχεις μία ταράχη, έτσι, Μεγάλη Ιερία και 9 ξύφη, δεν μπορείς να συγκεντρωθείς με ένα άγχος, μία πίεση, σαν να λες κάτι έχω και δεν ξέρω τι έχω, κάπου λίγο υποφέρω, κάποιον πονοκέφαλο ίσως, ένα βάρος, το στομάχι σου, κάτι τέτοια. Να νιώθεις λίγο περίεργα, σαν να
Είσαι ρε παιδί μου, πώς πάμε να αρρωστήσουμε από κρύωμα και μας πιάνει λίγο πονοκέφαλος και μια τέτοια είναι ένα βάρος, να μην έχεις διάθεση. Αυτό είναι γιατί δεν είναι καλά το άτομο που σε ενδιαφέρει, δεν είναι καθόλου καλά, προσπαθεί να βρει λύσεις. Ναι, προσπαθεί να κόψει και να κλείσει τους λάθους κύκλους γιατί θέλει να έρθει κοντά σου. Ενέργεια του Σκορπιού. Με τον Αυτοκράτορα θέλει να έρθει, όχι απλά έτσι, θέλει να έρθει και να κάνετε οικογένεια. Επίσης, είχε πολύ ματαιοδοξία, όχι ματαιοδοξία, συγγνώμη, φιλοδοξία στο παρελθόν. Μπορεί και ματαιοδοξία. Μπορεί, γιατί ο βασιλιάς των ράβδων, ο βασιλιάς λέω των ράβδων, λάθος, συγγνώμη, ο Αυτοκράτορας το έχει αυτό, την ήθελε την δόξα, τη φήμη και όλα αυτά και αυτά μπορεί να σας έφεραν κάποια εμπόδια, ό,τι έχει να κάνει με δόξα, φήμη και τέτοια πράγματα, να είναι γνωστό δηλαδή αυτό το άτομο ή να προσπαθεί να γίνει γνωστό. Γενικά δείχνει ότι με τον Αυτοκράτορα ότι είναι σε μία θέση αυτή τη στιγμή υψηλή. Εχθές είχαμε άνοιγμα και έκανα με αυτή την τράπουλα, νομίζω εχθές ή προχθές, δεν θυμάμαι, βγαίνει σχεδόν η ίδια ιστορία. Άρα έχουμε, πώς το λένε, έχουμε η ίδια ενέργεια αυτές τις μέρες. Κάτι συμβαίνει με αυτόν τον άνθρωπο που λέει ότι δες τα σημάδια. Ναι. 10 ξύφη. Μας λέει λοιπόν ότι ξέρει ότι σε έχει προδώσει και εσύ φυσικά το ξέρεις γιατί εσύ το έζησες, η αλήθεια είναι, αλλά τώρα λέει πολύ γρήγορα μέσα σε μέρες θα κάνει μία κίνηση για να πάρει, λέει, όλο τον πόνο από πάνω σου. Και η αυτοκράτηρα, βλέπεις, αυτοκράτορας, αυτοκράτηρα, συγκλονιστικό. Έρχεται λοιπόν αυτό που σου είπα, να κάνετε οικογένεια μαζί. Βλέπεις, η αυτοκράτηρα έχει ένα μωρό στην αγκαλιά της. Ή να ξανασυνδεθεί η οικογένεια ή να κάνετε οικογένεια. Ένα δέντρο ζωής, πάνω σε ένα δέντρο ζωής είναι η αυτοκράτηρα. Δηλαδή καθάριζε το δέντρο, εσείς τα κορίτσια ειδικά καθαρίζατε το δέντρο ζωής σας με αυτόν τον άνθρωπο. Τι ωραία. Ακόλουθος ξανά, αμάν ρε εσύ. Παθιάζεται με την ιδέα να έρθει κοντά σου και είναι φυσικά η επανασύνδεση, γιατί είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν τα παράτησε στη μέση, τη δική σας ενέργεια. Με την κάρτα του θανάτου και τους 5 ράδους μας λέει ότι βρίσκεται σε μία διαμάχη εκεί που βρίσκεται. Αυτό που προσπαθεί να κλείσει έχει πολλές φασαρίες, πολλά πρόσωπα, πολλά εμπόδια, ένας χαμούλης γίνεται στη ζωή του. Και με το άρμα και, εντάξει, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, και με το άρμα δείχνει ότι το έχει πάρει απόφαση και όσο δύσκολο και να είναι, λέει ότι εγώ το έχω αποφασίσει, ότι ό,τι εμπόδιο και να έρθει μπροστά μου του βάζω όρια και φεύγω από εκεί και κάνω κίνηση και έρχομαι κοντά σου. Ενέργεια καρκίνου, κρυού πολύ έντονα, σκορπιού πολύ έντονα, εγώ καιρού πάρα πολύ έντονα, δίδυμου, ζυγού και παρθένου. Πολύ έντονα. Όχι ότι δεν είναι για όλους έτσι, αλλά αυτά άμα δεις που τα έχεις στο χάρτη σου, τώρα να μου πεις, ναι, σε κάποιον οίκο παίζει κάποιο ρόλο αυτό που σου είπα. Κάτι εκεί στον οίκο που έχεις αυτά τα ζώδια, κάποιο ρόλο παίζουν ή χρειάζεται κάτι να αλλάξεις εκεί που όταν θα το διαβάσεις θα καταλάβεις τι εννοώ. Κατάλαβες. Λοιπόν, 9 ξύφη, κεντρική σου κάρτα είναι οι άσχημες σκέψεις, οι αυτοεκπληρούμενες προφητείες, προφητεύεις συνέχεια εσύ. Αυτό το κάνεις και γιατί μπορεί να είσαι έντονη ενέργεια του Σκορπιού, δηλαδή να έχεις μια διαίσθηση υπερβολικά πολύ και επειδή στο παρελθόν η διαίσθησή σου δεν σε είχε ξεγελάσει, τώρα όμως πρόσεξε, εδώ υπάρχει ένα λάθος. Τώρα το διαβολάκι τι κάνει, σε μπερδεύει τη διαίσθηση, αυτό σου λέει εδώ πέρα, πρόσεξε, γιατί δεν είναι η σκέψη σου καθαρή, είναι λάθος η σκέψη σου, αυτό λέει. Συγκεντρώσου λίγο, σε κάνει κόλπα το διαβολάκι. Επειδή πιστεύεις στη διαίσθησή σου, πρόσεξε, σωστή είναι άλλες φορές βεβαίως, αλλά τώρα σου κάνει κόλπα το διαβολάκι. Ό,τι και αν σου λέει, σε μπερδεύει. Αν λοιπόν σου βγαίνει θυμός εσένα που με ακούς, αν σου βγαίνει θυμός, εκνευρισμός,
μία κατάσταση ταραχής και οι σκέψεις σου έχουν σύγχυση, δηλαδή ας πούμε λες πιστεύω ότι θα έρθει. Μετά από 5 λεπτά να λες αποκλείεται, σιγά να μην γίνει. Είναι αυτές οι δύο σκέψεις εδώ και είναι το πρόβλημα του διαβολακίου που σε κάνει να το κάνεις αυτό το πράγμα. Η αυτοκράτηρα λέει ότι εγώ έχω ένα στόχο, ένα όνειρο, ένα όραμα. Η αυτοκράτηρα γεννά, να σου δώσω καταρχήν, κάνει τη γέννηση. Η γέννηση έχει να κάνει με τον όραμα, με τον οραματισμό μου, με τη σκέψη μου, τι θέλω, τι δεν θέλω στη ζωή μου παρακάτω. Άρα, εδώ σου λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται να σου πάρει το βάρος, έρχεται να κάνετε κάτι, βλέπεις ο αυτοκράτορας ενδιάμεσά σας είναι τα 10 ξύφη που σημαίνει ότι σε είχε προδώσει απίστευτα και μετά λέει ότι εγώ θέλω να σε κάνω αυτοκράτηρά μου. Το έχει παθιαστεί, το σκέφτεται, παλεύει με τους 5 ράβδους. Σε λίγο λέει καιρό, σε μέρες θα αρχίσεις να βλέπεις κάποια σημάδια, όχι σημάδια, κάποιο φως. Γιατί λέει θα τον δεις, μπορεί να τον δεις με το αμάξι του, μπορεί να τον δεις με τη μηχανή του. Ή και αντίστροφα αν είσαι αγόρι μπορεί να την δεις με το αμάξι της μπροστά σου, ξαφνικά, σε κίνηση, σε δρόμο επάνω. Μπορεί να συναντηθείτε και να μαλώσετε λίγο στην αρχή. Προσέξτε, είπαμε αυτό το χρονικό διάστημα μέχρι τέλος Φεβρουαρίου. Το άλλαξα, είπαμε αυτό. Από 4 Φεβρουαρίου το πήγα τέλος. Ξέρω, μην με μαλώνετε, αλλά μου βγαίνει στα γενικά, αλλάζει αυτό το πράγμα. Κάτι έτσι, κάτι υποβόσκει τώρα εδώ που δεν μπορώ να καταλάβω από πού προέρχεται. Υπάρχει ένας θυμός, μια ένταση, 5 ράβδι, να παλέψω. Ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα ειδικά τι κάνει και ο αυτοκράτορας. Το κόλπο τους είναι έλα ρε, πώς το λύνουμε με τέτοιο, με διπλωματία να το λύσεις τα θέματα σας μεταξύ σας ή οποιαδήποτε θέματα και αν έχετε γενικότερα στη ζωή σας, γιατί αυτό το χρονικό διάστημα νιώθω ότι σε χώρο σπιτιού θα έχουμε ένταση, γιατί βγάζει τα 10 κύπελα, βγάζει την αυτοκράτηρα, βγάζει τα 6 ξύφη. Είναι ένταση, είναι λόγος με τους 5 ράβδους ότι κάποιοι θα προσπαθήσουν να σας βάλουν όρια. Μπορεί παράδειγμα την οικογένειά σας να μην τον θέλουν αυτόν τον άνθρωπο και να προσπαθήσουν να σας βάλουν όρια και να σας πούνε ή εμείς ή αυτός. Το ίδιο και σε αυτόν. Υπάρχει μια τέτοια ενέργεια εδώ πέρα γύρω-γύρω στην υπόθεση. Όμως αυτός, ειδικά το αγόρι, είναι αποφασισμένο να έρθει. Είναι αποφασισμένο. Από ακόλουθος γίνεται αυτοκράτορας κατευθείαν, δηλαδή μία και έξω. Δεν έχει αυτό το άτομο που στο παρελθόν έκανε πολύ ανώριμα πράγματα, ανόητα πράγματα, που δεν ήξερε που πάει, δεν ήξερε που πάνε τα 4, δεν ήξερε να διαχειριστεί τη ζωή του. Σου είπα όμως στην αρχή γιατί δέχτηκε μεγάλη ανασφάλεια από παιδική ηλικία, γι' αυτό μου το βγάζει όλο ακόλουθο, από παιδί γινόταν αυτά, που συνεβαίνουν στο μυαλό του, δεν μπόρεσε ποτέ να το διαχειριστεί αυτό το πράγμα. Δεν είναι περίεργο και εμείς και σε εμάς μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο κάποιες φορές. Δηλαδή να μην μπορούμε να διαχειριστούμε κάποια πράγματα. Λοιπόν, πάμε στα 9 ξύφη. Θέλω να δω λίγο για σένα. Τι είναι αυτό που, καλά ξέρουμε τι είναι και εσύ μια ανασφάλεια βγάζεις εδώ, γιατί η αλήθεια είναι ότι ο πόνος που σου προκάλεσε αυτή η ιστορία είναι απίστευτος και αβάσταχτος στην κυριολεξία. Πάμε να δούμε εδώ, λέει ότι νιώθεις περίεργα αυτό το χρονικό διάστημα, για να δούμε τι γίνεται. Ναι, μπορεί να τα έχεις βάλει λίγο με τον εαυτό σου, δηλαδή να τα έχεις βάλει με τον εαυτό σου που δεν σε πρόσεξες και εσύ στο παρελθόν, ότι μπορεί να έχεις βάλει πολλά κιλά παράδειγμα και να νιώθεις ότι για κάτι τέτοιο έχει συμβεί όλη η ιστορία, να θεωρείς ότι το πρόβλημα είναι εξωτερική σου εμφάνιση και να τα βάζεις με τον εαυτό σου και να θες να αλλάξεις διακαώς. Αυτό το κάνεις για σένα αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, εντάξει. Ένα θέμα με τη σεξουαλικότητά σου μπορεί να είχες στη ζωή σου ή το άλλο άτομο, να νιώθεις ότι δεν είσαι σεξουαλικός, δηλαδή ότι δημιουργήθηκε ένα θέμα εκεί και να ρίχνεις ευθύνη σε σένα, να μην ήσουν θερμή απέναντι σε αυτό το άτομο όταν ήσασταν μαζί. Υπάρχει κάτι τέτοιο εδώ και να νιώθεις τύψεις γι' αυτό.
Η μεγάλη αίρια λέει ότι σου έχει δώσει τα σημάδια, για να δούμε. Ναι, σου έχει δώσει τα σημάδια ότι αυτός ο άνθρωπος ψάχνει το σκοπό της ζωής του, ο οποίος είσαι εσύ φυσικά, εσύ τον έχεις βρει, εσύ ξέρεις ότι είναι αυτός ψάχνει το σκοπό ακόμη, αλλά σου λέει ότι είναι στη διαδρομή, θα τον βρει το δρόμο του προς τα εσένα. Με τον ακόλουθο των ράβδων μας λέει ότι ήσασταν μαζί στο παρελθόν και τα είχε αφήσει στη μέση. Και μάλιστα λέει τώρα ότι θα σου πει ξεκάθαρα, ίσως πρώτη φορά, θα σου μιλήσει ξεκάθαρα και θα τα ξεκαθαρίσει όλα με σένα. Άρα εδώ πέρα μου βγάζει μία πληροφορία για κάποιους, εδώ είναι για λίγους, αυτό που θα πω τώρα, ότι μπορεί να είχε θέμα και με τη σεξουαλικότητά του αυτό το άτομο, γι' αυτό και το διαβολάκι. Να ξέρεις ότι πέρασε μία μπόρα τέτοια. Τώρα αυτό μην αρχίζετε να το ψάχνετε, δεν πειράζει, αυτός το ξέρει και θα σου το πει αν ισχύει. Άρα μην αρχίζετε να ψάχνεστε όλοι, είναι εδώ δικός μου, δεν είναι, εντάξει. Αυτός θα σου το πει, θα σου πει την αλήθεια. Για κάποιους είναι αυτό το πρόβλημα. Για κάποιους, όχι για όλους. Δηλαδή έπρεπε να ψάξει αυτούς τους άνθρωπους τι τους συμβαίνει μέσα του. Στα 5 κύπελα ακριβώς. Είχε τη συνείδηση θύματος αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει. Δηλαδή ένιωθε και μπορεί έτσι να ήταν, να δέχεται πίεση και να μην το καταλαβαίνει κανένας και να είναι σαν να λέει με πάνε όλα στραβά εμένα στη ζωή μου, δεν έχω τύχη, δεν έχω τίποτα, ό,τι και να έχω προσπαθήσει να κάνω έμεινε μισό. Στην ουσία τα έκανε αυτό το άτομο γιατί είχε μπλοκάρει το μυαλό του, αλλά δεν μπορούσε να καταλάβει ότι τα προκαλούσε ο ίδιος. Αυτό είναι και το πρόβλημα του ανθρώπου, ότι δεν μπορούμε να καταλάβουμε γενικότερα οι άνθρωποι ότι εμείς προκαλούμε το τι μας συμβαίνει, γιατί έχει να κάνει με τη σκέψη μας όλο αυτό. Πάνω στην ενέργεια του θανάτου, που είναι, και θα δούμε αν θα υπάρχει αναγέννηση, βγαίνει η αγάπη. Αυτή η αγάπη θα ξαναγεννηθεί. Θα ξαναγεννηθεί, θα ξανααναγεννηθεί, όπως θες πες το. Πάνω στο διαβολάκι θέλω να δω τι βγαίνει, έχει μια σημασία, να δούμε τι βγαίνει. Ναι, το ξεπούλησαν αυτό τον άνθρωπο, ένιωσε ότι τον πούλησαν, άρα μας βγάζει θέματα πραγματικά με την οικογένειά του και μπορεί να είναι και υιοθετημένος επίσης, ή υιοθετημένη. Βγάζει και αυτή την πληροφορία. Έτσι νιώθει, γι' αυτό και έχει μια ταραχή με τις σχέσεις. Σημαντικό αυτό το πράγμα, αυτή η σκέψη, γιατί ξαναλέω, αυτός ο άνθρωπος έχει ξεπουληθεί, έτσι νιώθει, και γι' αυτό νιώθει θύμα και γι' αυτό σου λέω ότι για κάποιους μπορεί να είναι από μωρό. Πάμε να δούμε στα 10 κύπελα και στην ολοκλήρωση, γιατί είπαμε ότι αυτό κάπου θα οδηγήσει σε μια ολοκλήρωση. Έπρεπε να βρει το θάρρος αυτός ο άνθρωπος να αντιμετωπίσει τη ζωή. Θυμήσου τα 6 ξύφη εδώ, ένα καράβι έχουμε εδώ, μια βάρκα και εδώ μια βάρκα έχουμε. Άρα αυτό το άτομο έψαχνε να βρει θάρρος, να έρθει σε σένα αρχικά γιατί ντρεπότανε. Δεύτερον, να βρει θάρρος να αντιμετωπίσει τη ζωή του της, και ενώ έδειχνε μια πολύ σκληρή εικόνα, ότι είναι πολύ σκληρό αυτό το άτομο, θυμήσου το πάλι από την αρχή, βασιλιάς Ξυφών και αυτοκράτορας, στην ουσία δεν ήταν έτσι. Τελικά, όπως σου είπα, βγαίνει πολύ ευαίσθητο, πάρα πολύ ευαίσθητο αυτό το άτομο. Λοιπόν, πάμε να δούμε στη Βασίλισσα Πεντάχθηνων που είσαι εσύ και περιμένεις, και ίσως είπαμε για κάποιους και πάρα πολλά χρόνια ακόμα. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Κοίτα, η Βασίλισσα Πεντάχθηνων, η αλήθεια είναι ότι αυτό που τη χαρακτηρίζει είναι η περηφάνεια. Έτσι και εσύ. Δηλαδή, είχε μία πλευρά σου, την είχε σκοτώσει μέσα σου ή προσπαθούσες να το κάνεις. Δεν μπορούσες να φύγεις από αυτόν τον άνθρωπο, δεν μπορείς να τον ελευθερώσεις. Και είσαι ένα πάρα πολύ περήφανο άτομο επίσης, και ό,τι και αν σου έχει τύχει, το περνάς με αξιοπρέπεια, και επίσης δεν ενέδωσες σε καμία άλλου είδους σχέση που ας πούμε μπορεί κάποιος να σου ζήτησε να είστε μαζί, δεν ενέδωσες ποτέ, γιατί ήσουν σε πολύ υψηλή δόνηση με το άλλο άτομο,
και μπορεί να το κρατούσες, ειδικά για σένα που περίμενες πάρα πολλά χρόνια, ξαναλέω, να το κρατούσες έτσι κρυφό μέσα σου, αλλά μία σου πλευρά πίστευε ότι θα γυρίσει. Ο Αυτοκράτορας λοιπόν, για να δούμε τι μας λέει, ότι έχεις βοήθεια από ψηλά. Αυτή η αγάπη έχει βοήθεια από ψηλά, από το σύμπαν, από εκεί που το έχει ζητήσει. Πάμε να δούμε στα 6 ξύφη και στην επανασύνδεση, που εδώ θα χρειαστεί να κάνετε κάποια εργασία μεταξύ σας. Τι εννοώ εργασία? Να τα βρείτε, να μιλήσετε. Ανασφάλεια και ιδίως στο θέμα της ομορφιάς. Μας το βγάλατε και με την πρώτη κάρτα αυτό. Και οι δύο πολύ ανασφάλεις για την ομορφιά σας. Εντάξει, αυτό τώρα δεν το συζητώ, ούτε καν ασχολούμαι με αυτό. Όλοι οι άνθρωποι, μια κουβέντα θα πω, όπως την έχω ξαναπεί, όλοι είμαστε μοναδικοί και εκεί έξω υπάρχει το μοναδικό άτομο που θα μας λατρέψει για αυτό που είμαστε και εμείς το ίδιο. Θα μας λατρέψει, μιλάω τώρα για την πολύ καρμική σχέση, ρε παιδί μου, την απόλυτη αγάπη. Θα βρει την ομορφιά μας μέσα, έξω και είσαι πανέμορφος, πανέμορφη για αυτό το πρόσωπο. Εντάξει. Λοιπόν, ο ακόλουθος του νερού μας λέει ότι φοβότανε να έρθει κοντά σου, γιατί είπαμε τα έχει κάνει και λίγο μαντάρα αυτός ο ακόλουθος. Ναι, και λέει φοβότανε γιατί σε έβαλε σε μια διαδικασία να κάνεις πάρα πολύ υπομονή και δεν ξέρει αν έχεις άλλη υπομονή. Καταλαβες? Αυτό είναι. Λοιπόν, 10 ξύφη, φεύγει ο πόνος, λοιπόν, λέει εδώ, φεύγει ο πόνος από πάνω σου. Θέλει αυτοκράτορας να πάρει αυτό που σε είχε βάλει, με την αναγέννηση δηλαδή. Εντάξει, το περίμενα γιατί βγήκε η κάρτα του Σκορπιού. Αναγέννηση, εδώ κάτω. Σκορπιός, θάνατος, αναγέννηση στην αγάπη. Δηλαδή επιμένουν οι κάρτες πάρα πολύ. Συγκλονιστικές κάρτες, συγκλονιστικές, πάνω δηλαδή ό,τι είχε σκοτώσει στο παρελθόν με τα 10 ξύφη με το χειρότερο τρόπο, τώρα το αναγεννά και δίπλα ακριβώς στην αυτοκράτηρα που είναι η γέννηση. Δηλαδή μιλάμε, οι κάρτες σου είναι μία και μία. Λοιπόν, για να δούμε στην αυτοκράτηρα τι πέφτει. Έλα, εντάξει, έχετε, πώς το λένε, μεταξύ σας έχετε βιώσει απίστευτη χημεία στα ερωτικά και αν είναι ένα άτομο το οποίο είχε μπερδευτεί σεξουαλικά, είστε το άτομο που τον επαναφέρει ή την επαναφέρει. Καταλαβες? Τέλος πάντων, αν δεν είναι αυτό, μεταξύ σας έχετε απίστευτη σεξουαλική χημεία με αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε στους 5 ράδους. Είπαμε ότι τώρα θα βλέπετε από κάπου, θα αρχίσετε να βλέπετε κάποια σημάδια ή θα ξεκαθαρίσει πράγματα αυτό το άτομο και θα το δείτε εσείς. Ναι, ψάχνει πάλι για τα σημάδια θα σου πω και δες λέει παρακολούθησε εξελίξεις, κάτι θα αρχίσεις να βλέπεις. Είναι θέμα χρόνου, κάτι να δεις. Αυτό λέει και με το άρμα που είναι η κίνηση, ότι θα κάνει κίνηση αυτό το άτομο. Για να δούμε τι λέει εδώ. Θα γίνει μια κίνηση. Για να δούμε. Θεραπείας. Το άρμα είναι η ενέργεια του καρκίνου. Έχουμε πανσέλινο στις 14 στο καρκίνο. Άμα δεις, το άρμα έχει ένα μαύρο άλογο και ένα άσπρο άλογο. Έχει να κάνει πολύ με την ψυχολογία αυτή η κάρτα. Πολύ με την ψυχολογία ενός ανθρώπου σε ό,τι αφορά τα ερωτικά του, τα ψυχολογικά του, τις ανασφάλειές του. Έρχεται λοιπόν θεραπευμένο αυτός ο άνθρωπος από παιδική ηλικία, τεράστια υπομονή έχει κάνει στη ζωή του. Εσύ στη ζωή του ήρθες για να τον βοηθήσεις. Αυτή η κάρτα βγαίνει στο τέλος. Ήρθες για να τον βοηθήσεις και ζήτησες βοήθεια από ψηλά. Ζήτησες το σύμπαν να επέμβει για να μπορέσει να γίνει μια θεραπεία και η κεντρική σας κάρτα είναι η φιλή, ότι έχετε καρμικότητα μεταξύ σας. Εσείς είχατε και οικογένεια και σε άλλη ζωή ή παράλληλη ή προηγούμενη. Είστε οικογένεια. Μπορείτε εσείς να αυξήσετε την οικογένεια, να κάνετε παιδιά, οικογένεια, τέλος πάντων να είστε συνδεδεμένοι σε άλλο επίπεδο ενεργειακό. Είστε άτομα που έχετε, ρε παιδί μου, μπορεί σε κάποιον αιώνα να ήσασταν
Δεν ξέρω τι μπορεί να ήσασταν, να ήταν η μητέρα σου, ο πατέρας σου, κάποιος τώρα, μη σε μπερδεύω με αυτά, είναι πολύ αλλού και δεν μπορούμε να ξέρουμε γιατί το βλέπουν και πολλά άτομα το βίντεο. Το θέμα είναι ότι έχετε καρμικότητα, αυτό κράτα. Εδώ η αγάπη ότι αναγεννάτε κράτα το, ότι υπάρχει αληθινή αγάπη σε όποια απόσταση και να είστε. Επίσης, ότι έχετε βοήθεια από ψηλά, επίσης κρατήστε το, ότι θα αναγεννηθεί αυτή η σχέση επίσης. Και επίσης θεραπεύεται αυτός ο άνθρωπος με πολύ σοβαρά θέματα που είχε από το παρελθόν που θα σου τα πει. Ενώ στο παρελθόν δεν μπορούσε να σου τα πει, δεν είχε τον τρόπο, τώρα θα σου τα πει. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω τώρα για ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, ένα σχόλιο κτλ. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και μόνο. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.